Μόλις τον είδατε ότι έγινε καλά, αρχίσατε. Ποιος έκανε καλά?
Γιατί σε έκανε καλά, τι ώρα σε έκανε καλά, πότε σε έκανε καλά, Σαββάτιο δεν σε έκανε καλά. Ήταν Παρασκευή, Δευτέρα δεν σε έκανε καλά. Γιατί καταπέξε τον νόμο, γιατί το ένα, γιατί το άλλο. Φέρνει τον ίσο εδώ, ίσο να τυφλό. Και είναι τυφλό. Φέρνει εδώ, ανάκτηση στην ανάκτηση, ανάκτηση. Η εξουσία μόλι δει κάτι που δεν μπορεί να το ερμηνεύσει και δεν το καταλάβει. Πότε δεν το κάνουμε σε αυτό το ερμηνεύει η εξουσία. Η εξουσία περιμένει ότι θα κλείσουν οι εκκλησίε. Μετά χρόνο. Σου λέει άστο. Θα λιγοστέψουν, θα τους υποστάψω άστους και μια μέρα δεν θα υπάρχει ευαγγελιστή. Αυτός είναι ο σκοπός του κράτους. Αυτά δεν είναι τίποτα. Και η Εκκλησία διαπραγματεύει. Να μην σας πω ότι αυτά έλεγαν και κρέμισαν της Εκκλησίας σε κάποια μέρη άλλα και που τώρα δυστυχώς η Εκκλησία είναι τόσο ισχυρή που την έχει ανάγκη ο Πούτιν την Εκκλησία. Αυτή την Εκκλησία που κυνηγήσανε, αυτή η Εκκλησία δυστυχώς όμως αυτό δεν είναι καλό. Έγινε τόσο δυνατή που ο Πούτιν με την Εκκλησία είναι ένα για να διοικήσει τον κόσμο. Καταλάβατε. Αν ξέραμε τι δύναμη έχει η Εκκλησία, θα λέγανε να τη στηρίξουμε, να τη σκεπάσουμε, να τη βοηθήσουμε, να τη στηρίξει τον λαό. Και έτσι λοιπόν πήγε και πλήθηκε και έγινε καλά παιδιά, και είδε το φως του και μετά όλοι οι άλλοι. Βρίσκει μια μέρα, δεν είχε δει τον Χριστό ποιος ήταν, τον έστειλε ο Χριστός μόνο τη γωνιά του. Δεν τον είδε. Τον βρίσκει μια μέρα ο Χριστός στον δρόμο και του λέει: πιστεύεις στον Υιό του Θεού. Πιστεύεις στον Υιό του Θεού. Είναι μεγάλο πράγμα να πει ο Χριστός ότι είναι ο Υιός του Θεού. Πολύ λίγες φορές είπε ο Χριστός ότι εγώ είμαι ο Μεσσίας, εγώ είμαι ο Υιός του Θεού, εγώ είμαι Θεός. Πολύ λίγες φορές το είπε. 3-4 φορές το είπε το ίδιο. Προσέξτε, πιστεύεις. Δεν είναι αυτό. Κύριε, δεν ξέρω ποιος είναι να πιστέψω. Δεν ξέρω. Και του λέει: και τον άκουσες και τον βλέπεις και τον είδες, γιατί εγώ είμαι. Και τότε κατάλαβε από τη φωνή ότι αυτός είναι που του έκαμε το θαύμα, εξακοής η πίστη, όχι εξ ολάσεως. Η πίστη είναι από την ακοή, δεν είναι από τα μάτια. Γιατί αν θέλεις να είσαι αυτόπτης, είσαι άπιστος. Ο πιστός είναι εξακοής. Ο αυτόπτης είναι ο άπιστος που θέλει να δει και τι κάνει αυτό. Μόνο από τα μάτια. Τι λέει. Ο Θεός δεν σε παρουσιάζει μόνο με τα μάτια. Εκεί που κάθεσαι και βλέπεις να δίνει στο Κορινθιακό και έρχεται μια ακτίδα του Θεού στην καρδιά σου και ενώ δεν θα ακούσεις κανένα ξαφνικά να πας σε όλο τον κόσμο, όλη σου η αίσθηση γνώρισε τον Θεό. Τι περιμένεις από τα μάτια του Θεού. Τι θα θες τα μάτια. Όλος ο Ριτσάρντ μου ξέρω. Να καταλαβούσει. Και εγώ παιδάκι ήμουν εδώ όπως είναι αυτή που λέει ο Σπύρος εδώ. Σπύρο, δεν θυμάσαι κάτι. Σαν σήμερα ο πατήρ Ιερεμίας έκανε τη λήξη των ελληνικών σχολείων. Πού την έκανε, σε αυτό το δημαρχείο που είχε την πορεία εκεί πέρα. Σαν σήμερα. Διαβάσαμε λοιπόν αυτά τα πράγματα που διαβάζουμε σήμερα και ύστερα πηγαίναμε και κάναμε τη λήξη και παίζαμε και θεατρικά και κάναμε πολλά. Η Εκκλησία είναι μια βάδα που παραδίδει ο ένας τον άλλο. Και με αξίωσε και εμένα, σαν σήμερα και επειδή συνέβησε τη θεία του τον κόσμο, με αξίωσε και εμένα σήμερα να λειτουργήσω σε αυτό το νόμο παιδάκι ακόμα ήταν εγώ αυτά, παιδάκι. Και ήταν λίγο διαφορετικό, δεν ξύπνησε τον άνθρωπο. Αλλά παιδάκι μου και εγώ εδώ πέρα. Και με αξίωσε και εμένα και δεν γνωρίζω το λιγότερο. Εγώ έγινα άξιος να πω στο θυσιαστήριο του Θεού. Και αυτά που είπε ο Ιερεμίας, να τα πω σε εσάς και μετά εσείς θα πείτε αυτά, μια μέρα θα τα πείτε στα παιδιά του Θεού σας. Και αυτό δεν είναι και ποτέ. Χριστός Ανέστη.